γυναίκες είχε ο αυτοκράτορας Αύγουστος? Παλιάρας, πόσες είχες, ρε Γιάννη? Καλά σου είναι. Καφέ μου κύτταρο δυναμό. Μ' αναστατώνει! Μ' αναστατώνει! Κάρια! Εδώ είναι 100%. Έλα εδώ. Μύρισε και εδώ. Βάζουμε στοίχημα. Μύρισε και Στοίχημα, έλα. Όχι. Γιατί δεν βρειάζεις, παιδί. Στοίχημα. Θα μου πεις εμένα για τη μύτη μου. Και τα βάζει μαζί μου. Κάνεις τον Ντόναλντ. Αλήθεια. Ποια είναι η μέση διάρκεια μιας σεξουαλικής πράξης? Ξέρω ότι υπάρχει τώρα της αβαντάζ εδώ πέρα, αλλά τι να κάνουμε? Τι σου είπε? Τα μισά να μου λέγε. Κανόνισε να χάσεις. Η μέση διάρκεια. Μην το πας με σένα, με ένα μέσο άνθρωπο. 35 λεπτά λέει ο Σπαλ. Αυτά εδώ είναι όταν είστε φορμέ. Ποιος το έχει κάνει αυτό, ρε Γιάννη, μας δουλεύεις? Πότε έκανες εσύ 35 λεπτά? Είναι Ειρήνη μου. Γιάννη, δείξε το δεκάλεπτο. Οι Κινέζοι κάνουν 26. Είναι στο δεκάλεπτο. Καλά βρε Ειρήνη, πού πέφτεις κι εσύ? Κάποια μέρα το ξέρω καλά, θα γυρίσεις ξανά, θα μου πεις πως μετάνιωσες. Γι' αυτό φεύγω πρώτος εγώ, πρέπει τρόπο να βρω να υπάρχω χωρίς εσένα. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει, δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Πιαγωγείο, τα πάντα. Έχεις πάει δηλαδή ποτέ εκεί πέρα τέτοιο? Ναι, αλλά... Σιγά σιγά ένας. Άμα μου κάνετε μουσική θα χορέψω, ρε, για να δεν μου Παιδιά ο Χανιώτης. Παιδιά ο Χανιώτης. Τσίτσιδο. Όχι ρε. Έλα μωράκι μου, το στρώμα είναι καπιτονέ. Έλα μωράκι μου, γιατί αργείς να πεις το ναι. Κοίτα, τρέλα. Με 2 τσεκουριές κοντοφύλλε. 3. Τι κάνει ο Μελέτα. Κοιτάξτε. Κοίτα εδώ, θα του πέσει το μαγιό, έχει μείνει 5 κιλά. Έλα εδώ ρε. Κοίτα πόσο έχει μείνει. Για σένα λιώνω, μάθε το, και έχεις κάνει λολό. Ό,τι με να κάνεις, κάνε το, δεν γίνεται αλλιώς. Μια γυναίκα κλαίει, όλοι κλαίει. Έλα παιχταρά μου, τι το έχεις στο κορμί. Σπάς το και ας σου πάρουμε άλλο, σπάς το. Αυτός είναι φεύγει. Δεν χωρώ εσύ χωρώ. Δεν ξέρετε το τραγούδι. Δεν χόρεψε τώρα. Χόρεψε το. Γυναίκα κλαίει. Δεν είμαι ο θήτης, αλλά ούτε και το θύμα. Μην τραγουδάς, σταμάτα. Έχω συνείδηση και βλέμμα καθαρό. Δεν σου ζητάω μια εκδρομή στην αγκαλιά σου. Εκείλα. Ποιος το έλεγε πάλι αυτό το τραγούδι? Ποιος το έλεγε πάλι αυτό το τραγούδι? Ο Φέτσο το έλεγε! Ναι, ο Φέτσο!
Για τα βγαλώ. Έχασα μαγιό. Με το σόφρακο είναι. Με τον κολλές. Έχασε το μαγιό του. Έλα με το στρίγ. Δες μου λίγο. Το φύγε το μαγιό. Πού φύγε το μαγιό ρε φίλε, δεν υπάρχει. Hey, please take a photo of this. Raise a highlight on the game. Photo, please. Έξε έτσι. Έχεις κοινό. Δεν έμαθε ποτέ της να φωνά και σε πληγώνει. Ας την να λέει, ας την να λέει, εκείνη μόνο ξέρει και μέσα της τα κλαίει. Ας την να λέει. Παλιάρας ο εξολοθρευτής! Εξολοθρευτής Παλιάρα! Έλα σου πω την κίνηση. Τι πατή! No mercy! Είμαι εδώ και είμαι ο σφάχτης της καρύδας. Ανοίγω καρύδες, δεν σταματάω να χώνω ρήμες. Αναστατώνω όταν το τσεκούρι μου σηκώνω όνο. Στο κορίτσι μόνο αφιερώνω, λιώνω. Ανοίγω, σκίζω, θρηματίζω την καρύδα για σένα διαμελίζω. Χαμογέλα μου λίγο και στη χαρίζω ίζο. Περίμενε! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Μη με ρωτήσεις το γιατί, καρύδα είσαι η μόνη επιλογή. Δεν ξέρω γιατί σ' αγαπώ τόσο πολύ. Το τραγούδι μου στον Άγιο Δομήνικο μέρα και νύχτα αντυχεί. Μην περιμένεις στο μενού κάποια αλλαγή. Ψητή, βραστή, τηγανιτή, φλαμπέ, έτσι μαρέ και πάμε πάλι απ' την αρχή. Ο σφαχτής της καρύδας. Spalyaras is very famous in Greece. He is Greek Casanova. Spalyaras, I'm giving information about you, of course. Yeah, thank you, Mr. Haj. I have to introduce you to my friends. The number of girls. Yeah. Would you like to say something, Spalyaras? Hello to the girls. That explains everything, okay? Yeah. Μόνο στην πίστα, μόνο οι αγγέλοι. Σπαλιάρα, πού είσαι ρε? Άιντε. Έλα δεν κοιμηθούμε όλοι εδώ σήμερα. Είμαστε Να μην κοιμηθεί κανένα. Τι να κάνουμε? Να κάνουμε καλά στο στομάχι. οι άλλοι κοιμούνται. Έχουνε απλώς μπρόμητα, ανάσκελα, άλλια από Μπρούμητα που κλείεται, δεν γίνεται. Πλάκα κάνω. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Ωραία φίλε, την αμόλυση. Where did you Έλα Τάνο, άνοιξε την καρδιά. Θα κάνουν ταξίδια και δεν θα πάμε πια. Μαμά στείλε παστίτσιο. Ζει το όνειρό του ρε. Κοιτάξτε λίγο τον Ορέστη. Τι φλανάγει Κλεοπάτρα. Γιατί δεν κάθεται στη μέση όμως. Κάνει κάτι λάθος. Δεν κάθεται στη μέση. Αυτό είναι το λάθος. Μάλλον σε φοβάται. Μάλλον δεν ξέρει. Ορέστη! Ορέστη! Δεν
Δεν περπατάς, πετάς. Θέλω να ξεκινήσουμε το σημερινό παιχνίδι με το ρεφέ. Έλα μωράκι από τον Κώστα. Όλη ησυχία. Θα ήθελα όλοι μαζί να το πούμε. Όχι, μόνος σου. Κώστα μου. Δεν το λέω. Έλα ρε Κώστα, τώρα περιμένουν οι φανς. 3, 2, εκεί από εκεί που είσαι, Με το χέρι τσέπη ήμουνα. Ναι, με το χέρι τσέπη. Έλα μωράκι, δεν μπορώ. Θα το πω στους φανς μόνο αυτό.